Γεια σου κοριτσάκι μου. Έλα να κάνουμε ένα διάλειμμα. Να πιούμε λίγο καφέ. Να σου πω τι αγόρασα από την Kiko για το Black Friday και να πούμε και 2-3 λογάκια. Έτσι που μου ήρθαν τώρα στο μυαλό. Έχει ήδη μπει ο Δεκέμβρης και περισσότεροι από μας μπαίνουμε στις σκέψεις. Τι έχω κάνει, που είμαι, που πάω. Σίγουρα σε κάποιους υπάρχουν ήδη αλλαγές στη ζωή τους. Εγώ αυτό που θέλω να θυμάσαι είναι ότι ό,τι και αν υπάρχει στο δρόμο σου, ό,τι και αν έρχεται στο δρόμο σου, όπως και αν έρχονται τα πράγματα, αν έρχονται έτσι όπως θες ή αν δεν έρχονται έτσι όπως θες, αν έρχονται πιο δύσκολα, αν βρίσκεις συνέχεια εμπόδια σε αυτό που θες να κάνεις ή ακόμα και αν δεν μπαίνεις στην απόφαση να κάνεις κάτι. Εγώ θέλω να σου πω ότι είσαι μια γυναίκα δυνατή, έχεις περισσότερη δύναμη από ό,τι νομίζεις ότι έχεις και λέγοντας σου αυτό θα ήθελα να θυμάσαι ότι το να είσαι ένας δυνατός άνθρωπος δεν σημαίνει ότι μπορείς να αντέξεις τα πάντα ή ότι πρέπει να επιλέξεις τα πιο δύσκολα. Κάποιες φορές το πιο δύσκολο είναι να πούμε όχι στον εαυτό μας και να αποφασίσουμε ότι θέλουμε κάτι καλύτερο για μας. Κάτι πιο εύκολο, κάτι πιο ξεκούραστο, κάτι πιο ήσυχο. Κάποιες φορές σημαίνει ότι δεν πρέπει να ενδώσουμε σε μια κατάσταση η οποία μας δημιουργεί ένταση, μας δημιουργεί στρες, μας δημιουργεί κούραση, πνευματική, σωματική ή οτιδήποτε και δεν μας αφήνει χώρο και χρόνο να σκεφτούμε για εμάς, να ξεκουραστούμε και να έχουμε το μυαλό μας σε ηρεμία. Είναι λίγο τρίκι αυτό, γιατί εάν είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει συνηθίσει να είσαι συνέχεια επιποδός και να είσαι συνέχεια σε τρέξιμο και συνέχεια σε στρες και σε συνεχής κριτική και τότε θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να δεις, να αποδεκτείς ότι υπάρχει και κάτι καλύτερο. Ότι υπάρχει και ένας άλλος τρόπος να συμβαίνει η ζωή. Δεν θες να το δεις, γιατί νομίζεις ότι το δύσκολο είναι να κάνεις αυτή τη στροφή. Δεν είναι το δύσκολο. Όλα στη ζωή ξεκινάνε από ένα πάρα πολύ μικρό βήμα, από μια πάρα πολύ απλή σκέψη. Και εγώ είμαι εδώ για να υποστηρίξω ακριβώς αυτό το μικρό βήμα. Ό,τι και αν σκέφτεσαι, ό,τι θες να κάνεις, καλύτερο για τον εαυτό σου, ότι αξίζεις καλύτερα, ότι θες περισσότερη ηρεμία, θες περισσότερη αυτοδυναμία, χρειάζεσαι περισσότερο σεβασμό από τους γύρω σου, αλλά και από εσένα προς τον εαυτό σου. Εγώ είμαι εδώ να στηρίξω όλη σου τη δύναμη που έχεις να κάνεις αυτό το πρώτο μικρό βήμα. Και όταν λέω να στηρίξω εννοώ ότι δεν έχω σκοπό να γίνω ο coach, αλλά θέλω να ξέρεις ότι είμαι μαζί σου. Ότι αν θες να μιλήσεις σε κάποιον, να πεις, ξέρεις κάτι, συμβαίνει αυτό, είμαι εδώ, μπορείς να γράψεις, να μου στείλεις ένα μήνυμα. Δεν έχω σκοπό να γίνω ο θεραπευτής σου, να γίνω ο ψυχολόγος σου. Απλά είμαι εδώ να σου πω ότι ναι, ό,τι κάνεις για τον εαυτό σου είναι καλό. Επιστρέφοντας λοιπόν στο Black Friday, πήρα 2-3 πραγματάκια. Θέλω να μου πεις τη γνώμη σου πάνω σε αυτό, στα πραγματάκια αυτά, αλλά και στο θέμα του να βάζουμε τον εαυτό μας σε προτεραιότητα.
όπως έχω πει και σε άλλο βίντεο, κάποιοι από εμάς έχουν τόσο busy ζωή που ακόμα και το να πεις μισή ώρα θα κάνω το μπάνιο μου έτσι όπως θέλω εγώ για μισή ώρα, είναι ή θα πιω ένα καφέ ή θα πάω μία βόλτα ή θα βγω έξω για περπάτημα ή θα κλείσω το τηλέφωνο. Είναι πάρα πολύ μεγάλο βήμα και είμαι εδώ να το υποστηρίξω, να κάνω το support, να το κάνω empower όλο αυτό. Κάντο, μην το φοβάσαι. Μην το φοβάσαι και μη φοβάσαι αν θα δυσαρεστήσεις κάποιους. Μη φοβάσαι τι θα πει ο κόσμος. Ο κόσμος θα το πει και την ώρα που θα το λέει θα το ξεχάσει κιόλας. Και στην τελική δεν του πέφτει και κανένας λόγος. Και όταν λέω κόσμος μπορεί να είναι οποιοδήποτε. Μπορεί να είναι ο γείτονας, μπορεί να είναι κάποιος που έχει στο μυαλό σου και δεν τον ξέρεις καν. Μπορεί να είναι ο σύντροφός σου, μπορεί να είναι η μάνα σου, μπορεί να είναι η κόρη σου, μπορεί να είναι ο εργοδότης σου, μπορεί να είναι συνάδελφός σου. Μπορείς να βάλεις όσους θέλεις μέσα. Μπορείς να βάλεις όσους θέλεις μέσα. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι εσύ θα κάνεις το βήμα και θα πεις όχι. Και εκεί είναι η δύναμη. Εκεί ακριβώς είναι η δύναμη. Φίλοι μου καλοί. Λοιπόν, πώς παίζουμε. Είχε μία προσφορά η Kiko 3+3 για το Black Friday και μόλις συνειδητοποίησα ότι μάλλον έχω πάρει ένα χρώμα το οποίο ήδη το έχω. Θα πρέπει να το τσεκάρω. Λοιπόν, και γενικότερα ήθελα μία ανανέωση στα καλλιτικά μου γιατί κάποια είχαν παλιώσει. Γενικότερα έχω πολύ έτσι συγκεκριμένες παλέτες και είπα να φτιάξω κάτι, να κάνω 1-2 χρώματα. Λοιπόν, πριν πάρα πολλά χρόνια είχα δοκιμάσει, είχα πάρει από ένα περιοδικό νομίζω ήτανε, που είχε μία πάρα πολύ μικρή παλετίτσα και είχε ένα φανταστικό φυστική χρώμα, το οποίο μου είχε φανεί τόσο περίεργο αυτό το χρώμα για σκιά και λέω τάξη που είμαστε στη δεκαετία του 80. Παρ' όλα αυτά όταν το έβαζα ήταν φανταστικό και βρήκα κάτι παρόμοιο στην Kiko εχθές, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά το χρώμα. Είναι ένα σαν φυστικολαδί. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Το χρώμα είναι water eyeshadow. Το καλό με αυτές τις σκιές της Kiko, δεν φαίνεται παιδιά τώρα καλά, είναι αρκετά έντονο, αλλά το καλό με αυτές τις σκιές της Kiko, αυτό το μοντέλο που κάνει αυτά τα γραμμάκια, είναι ότι μπορείς να παίξεις και σε στεγνό έτσι, δηλαδή σαν powder, αλλά και να βρέξεις το πινέλο σου και να την κάνεις wet και να γίνει ακόμα πιο έντονο το χρώμα. Μία είναι λοιπόν αυτή, η οποία την έκανα πακέτο με αυτό το μολύβι, το οποίο παιδιά αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο μολύβι. Δεν ξέρω τώρα πώς να το κάνω έτσι, να φαίνεται σε εσάς. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Είναι ένα κυπαρισί ρε παιδί μου. Είναι πάρα πολύ ωραίο χρώμα και έχει και το σφουγγαράκι από πίσω για να το κάνεις μάτζι υποτίθεται, το οποίο πιστεύω ότι δεν χρειάζεται να το κάνεις. Είναι γενικότερα πάρα πολύ μαλακό σαν χρώμα, σαν πινέλο. Ένα σετ λοιπόν είναι αυτό. Ένα σετ είναι αυτή εδώ η σκιά, η οποία δεν ξέρω αν φαίνεται, κάνει ένα πολύ ωραίο ιριδίζον. Είναι ιριδίζουσα. Λοιπόν,
βλακεία είπα. Water είναι η σειρά. Λοιπόν, αυτό είναι το 16, το πράσινο είναι το 16 και αυτή είναι το 7. Κάντο έτσι εδώ screenshot. Και αυτή όπως βλέπετε έχει αυτό το φορμάρισμα και είναι με τα... Λοιπόν, να δεις πως φαίνεται. Αυτό εδώ φαίνεται πάρα πολύ ωραίο και συνδυάζεται με πάρα πολλά χρώματα, συνδυάζεται με πάρα πολλά ωραία καφέ. Και για του λόγου το αληθές, για το καφέ, πήρα το ίδιο μολύβι που πήρα το πράσινο, το οποίο το πράσινο είναι το νούμερο 10. Πήρα και σε ένα καφέ, το οποίο όμως αυτό το καφέ δεν ξέρω αν φαίνεται. Θα σας δείξω εδώ τη γραμμή του για να καταλάβετε. Είναι λίγο πιο μεταλλικό. Είναι πάρα πολύ μαλακά αυτά τα... δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι πάρα πολύ, είναι μεταλλικό. Και φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Και πήρα μία σκιά, η οποία είναι η απλή σκιά της Kiko, η οποία είναι καφέ. Αλλά είναι καφέ μεταλλική. Γενικά μου αρέσει η μεταλλική και θα σας πω γιατί μου αρέσουν οι μεταλλικές. Γιατί άμα δεις έχω hooded eyes, έτσι, είναι μέσα έχει πέφτει το βλέφαρο. Και αν είναι εντελώς matte, πιστεύω ότι είναι ακόμα πιο έντονο. Ενώ άμα είναι ιριδίζουσα, έχει λίγο τέτοιο, λίγο παίζει, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι λέω. Λοιπόν, είναι αυτό το καφέ και θα το βάλω ανάμεσα στα δύο χρώματα για να δείτε πώς παίζει πολύ ωραία και με τα δύο. Και με το πράσινο δηλαδή και με το κοραλί. Και επίσης πήρα αυτήν εδώ, την οποία έχω την αίσθηση ότι αν δεν έχω το ίδιο χρώμα έχω ένα παρεμφερές. Λοιπόν, είναι στο πιο μπορντορόζ. Δεν είναι μπορντορόζ, έχει και λίγο μόβ μέσα. Εδώ φαίνεται ότι είναι πιο ροζ, αλλά δεν είναι τόσο ροζ. Είναι πιο μπορντό. Λοιπόν, αυτό είναι το χρώμα 11. Και έρχεται τόσο σκούρο και θα το βάλω μεταξύ του καφέ, εδώ, για να δεις πώς δείχνει. Δεν ξέρω αν φαίνεται, κάτσε να σου κάνω άλλο ένα δεύτερο εδώ. Είναι αυτό το χρώμα. Τα νύχια με τα κοιτάς θα τα φτιάξω αύριο. Ετοιμάζομαι για τα Χριστούγεννα. Μ' αρέσει πάρα πολύ το χρώμα αυτό. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Είμαι γενικότερα πάρα πολύ ευχαριστημένη με τα χρώματα αυτά που πήρα. Πιστεύω ότι είναι χρώματα τα οποία μπορούν να φορεθούν πάρα πολύ εύκολα και για του λόγου το αληθές. Θα φορέσω τώρα, παρόλο που έχω τώρα κάτι απλά πινελάκια, τα οποία εδώ δίπλα μου, τα οποία δεν είναι και τα καλύτερα. Αλλά κάτσε να έρθω λίγο πιο κοντά, να σε φέρω λίγο πιο κοντά. Φοράω ένα μπέζ αυτή τη στιγμή. Απλά για να δεις πως το κοραλί πως δείχνει. Αυτό είναι το λάθος πινέλο, έτσι. Αυτά τα πινέλα είναι μία αποτυχία από το Shein. Γι' αυτό και δεν σας τα δείχνω. Ενώ το κόψιμό τους είναι ωραίο, είναι τόσο σκληρά που δεν δουλεύει. Κάπως μπήκε τώρα. Το καλύτερο βέβαια πινέλο για μένα είναι το δάχτυλο. Sorry κιόλας, ακούγεται κάπως, αλλά γίνεται δουλίτσα. Και θα βάλω
Θα βάλω αυτή τη μόβ τη σκιά, λοιπόν, που πήρα, αυτή, εδώ στην άκρη, με το δάχτυλο, έτσι, δαχτυλωτά. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Όταν το είδα, αυτά τα δύο χρώματα, λέω, πρέπει να σε πάρω σπίτι. Λες και ήταν εγκόμενος. Αλλά πραγματικά όμως, ναι, κυρίες και κύριοι, ναι. Κάναμε ένα mini jackpot. Κάναμε ένα mini jackpot. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Ωραίο και το κοκκινάκι μου. Λοιπόν, αυτά. Θα σας γράψω τα νούμερα από κάτω, να τα έχετε. Να τα δείτε κι εσείς. Το κάναμε το διάλειμμά μας. Πιστεύω ότι χρειάζεται που και που να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και να σκεφτόμαστε λίγο τον εαυτό μας, να κάνουμε ένα reflect του τι αισθανόμαστε, τι έχουμε ανάγκη και να μην αμελούμε τον εαυτό μας. Να μην τον αμελούμε, να μην τον βάζουμε τελευταίο. Αυτό. Και φιλάκια.